Δεν έχει άλλη επιλογή τώρα. Πρέπει να κρατήσει μπάλα. Στέλνει την μπάλα εκεί που δεν αποτελεί κίνδυνο για την ομάδα του. Αυτό είναι πλάγιο. Αντέμι. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Κάνει μια υπερπροσπάθεια από τα δεξιά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι καλό. Γεμίζει προς τα μέσα. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Πόνσε. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίκτη του εδώ. Έξυπνη η πάσα του συμπαίκτη του. Να δούμε αν θα κάνει κάτι καλό εκεί. Θα εξαπολύσει το σούτ. Εκείνη ήταν καλή, αλλά... Θα κάνουν εδώ τη βαθιά παλιά. Πάει μόνος του. Δεν ξέρω τώρα αν κάνω λάθος, αλλά ίσως ακόμα να προλαβαίνουν να κάνουν κάτι. Για να δούμε. Έτσι λοιπόν ολοκληρώνεται ο σημερινός αγώνας. Οι παίκτες θα είναι ικανοποιημένοι με αυτό το αποτέλεσμα, νομίζω. Τα κατάφεραν. Πρώτος αγώνας, πρώτος βαθμός. Μεγάλο κέρδος από την απόδοσή τους επίσης. Φυσικά είναι ιδανικό να ξεκινήσει νίκη. Αλλά η ισοπαλία δεν είναι άσχημη. Κερδίζει ηρεμία στην ομάδα.
Σας καλωσορίζουμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες του ποδοσφαίρου, από το ηλιόλουστο αυτό στάδιο, όπου ο καιρός, όπως βλέπετε, μας έχει κάνει το χατήρι σήμερα. Και αυτός με τον τρόπο του θέλει να συμβάλλει στη γιορτινή ατμόσφαιρα που επικρατεί. Όλοι μας ανυπομονούσαμε για αυτό το παιχνίδι και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που διεξάγεται υπό ιδανικές συνθήκες. Ας το απολαύσουμε. Το στάδιο αυτό, που είναι αμφιθεατρικά χτισμένο, στάρι, το έβαλε. Λίγα μόλις λεπτά πέρασαν και όμως ήδη μετράμε ένα γκολ. Μακάρι για τον κόσμο να ακολουθήσουν και άλλα. Και να σκεφτεί κανείς ότι οι προπονητές καταστρώνουν πολλές μέρες τα πλάνα τους για το πώς θα κρατήσουν το 0 στην άμυνά τους. Αλλά όπως βλέπετε, λίγα λεπτά φτάνουν για να ανατραπούν όλα τα σχέδια. Φανταστική ενέργεια. Τα έκανε όλα μόνος του. Αυτό το γκολ ήταν συνδυασμός γρήγορης σκέψης και γρήγορων ποδιών. Στο σύγχρονο ποδόσφαιρο γενικά, η ταχύτητα είναι πολύ σημαντική. Κατάφερα να ανοίξουν το σκορ νωρίς. Αναχαιτίστηκε η προσπάθειά τους από την αντίπαλη ομάδα. Ο παίκτης έκανε μια καλή κούρσα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Τη στέλνει μακριά. Δύσκολη, αντιμέτωπος εδώ με τον goalkeeper. Και κάνει το σουτ. Δύσκολη η φάση για τον τερματοφύλακα. Μπράβο του πάντως που κατάφερε και άλλαξε την πορεία της μπάλας. Μάλκομ τον έστειλε αδιάβαστο. Δοκίμασε να πάει μόνος του, αλλά δεν μπόρεσε. Συνεχίζει μόνος. Ξεχύνεται μπροστά. Πάει για... Θα δοκιμάσει το πρόβλημα. Γεννάει κεφαλιά. Δεν ήταν τυχερός εδώ. Λόβρεν. Η Δυναμό Ζάγκρεπ κατάφερε να σκοράρει νωρίς το παιχνίδι. 1-0 το σκορ. Λέω Βάις. Προχωράει μόνος του. Δοκίμασε να τα κάνει όλα μόνος του, αλλά δεν μπόρεσε. Άλλωστε, κάτι τέτοιες προσπάθειες δύσκολα βγαίνουν. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Και να είμαστε λοιπόν στην ανάπαυλα. Στα πρώτα 45 λεπτά είδαμε πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία από τις δύο ομάδες, ένα γκολ και γενικά ένα ευχάριστο παιχνίδι. Αυτή η ομάδα βρήκε ρυθμό στο παιχνίδι της. Οι παίκτες είχαν καλή κυκλοφορία της μπάλας και κανείς δεν φοβόταν να πάρει πρωτοβουλίες. Η Δυναμό Ζάγκρεπ θα κλείσει το πρώτο μέρος έχοντας κεφάλι στο σκορ. Έστω και με το ελάχιστο δυνατό. Να δούμε αν θα μπορέσει να διευρύνει τη διαφορά στο δεύτερο ημίχρονο. Και να είμαστε πάλι εδώ. Το δεύτερο μέρος άρχισε. Ένα γκολ. Αυτό κάνει τη διαφορά μέχρι στιγμής. Καλά το πήγε μέχρι ένα σημείο, αλλά τελικά τα έκανε θάλασσα.
καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα έπειτα από πίεση. Κέρδισαν το πλάι. Κινείται προς τα εμπρός. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Μάλλον ήρθε η ώρα να ενισχύσουν την επίθεσή τους και να επιδιώξουν την ισοφάριση. Οι αμυντικοί θα πρέπει να προωθούνται πιο πολύ και ας ρισκάρουν. Κινείται προς την επίθεση. Από τη στιγμή που είσαι πίσω στο σκορ, δεν καταλαβαίνω τι νόημα έχει να κάνεις συντηρητική τακτική. Θα πρέπει να ρισκάρουν, δεν γίνεται αλλιώς. Τώρα πια δεν απομένει παρά ελάχιστος χρόνος στο ρολόι του ρέφερη. Ο χρόνος που τους απομένει είναι... Να το! Αυτό που περιμέναμε, το σφύριγμα της λήξης. Μπορούμε να αποδώσουμε τα εύσημα για τη νίκη στους αμυντικούς, οι οποίοι δεν έχασαν την αυτοσυγκέντρωσή τους καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Και οι αμυντικοί και ο τερματοφύλακας ήταν σε εξαιρετική φόρμα σήμερα. Απλά έτυχε τώρα μια στιγμιαία έλλειψη αυτοσυγκέντρωσης στο τέλος. Και με αυτό φτάσαμε στο τέλος του παιχνιδιού. Τις ευχαριστίες μου στο Γιώργο Θαναϊλάκη που ήταν μαζί μας. Ελάχιστος χρόνος μας έχει απομείνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο.
Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να σας καλησπερίσουμε και να σας ευχαριστήσουμε που είστε μαζί μας. Οι καιρικές συνθήκες είναι άψογες. Η θερμοκρασία καλή για ποδόσφαιρο και το ποδοσφαιρικό βράδυ που ξεκίνησε είναι πολύ όμορφο. Σε αυτό σίγουρα συμβάλλει και ο κόσμος, του οποίου η προσέλευση ήταν αθρώα σήμερα. Έτοιμος για το σούτ. Σέρχιο Ράμος. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Κινήθηκε πολύ όμορφα και κατάφερε να σταματήσει την παλιά πριν γίνει επικίνδυνη. Νακάτα. Νακαμούρα. Μεγάλη προσπάθεια. Ευκαιρία. Θα σουτάρει για αυτό. Εντυπωσιακός. Μια μαγική ενέργεια. Εδώ πολλοί θα σκεφτούν γιατί δεν το έκανε νωρίτερα και πως έκανε επίδειξη. Αυτό που εγώ πιστεύω είναι πως ο πιο σίγουρος τρόπος για να σκοράρεις είναι να μπεις παρέα με την μπάλα στα δίκτυα. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα, μετά από αυτό το 1-0. Έχουν το πάνω χέρι τώρα, αλλά θα πρέπει να προσέξουν να μην δεχτούν γκολ. Και αν μπορέσουν, να βάλουν και ένα. Τσάβι Αλόνσο. Τσάβι Αλόνσο. Βγάζει την μπάλα δεξιά. Η πίεση που του άσκησε σε αυτό το μαρκάρισμα θα τον κάνει να θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Τόσο παίκτης είναι καλός και στο ψηλό παιχνίδι. Θέλει προσοχή. Η Ιαπωνία φάνηκε να έχει αδυναμίες εκεί στα άκρα. Όχι βέβαια πως η άμυνά τους ήταν καλύτερη στον άξονα. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι στάθηκαν πολύ τυχεροί σε αυτή τη φάση. Περνά την μπάλα πάνω από την άμυνα. Κλέβει την μπάλα. Ιάγο Άσπας. Βλέπουμε πως το μοναδικό τέρμα του αγώνα ήταν και αυτό που έκανε τη διαφορά. 1-0 το σκορ. Νακαμούρα θα πάρει την μπάλα από τον αντίπαλο. Άκομψη η επέμβασή του. Κάνει φάουλ. Τσάβι Αλόνσο. Κέρδισαν το πλάγιο. Τσάβι Αλόνσο. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Σφύριγμα της λήξης του πρώτου ημιχρόνου. Και να είμαστε λοιπόν ανάποδα. Στα πρώτα 45 λεπτά είδαμε πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία από τις δύο ομάδες, ένα γκολ και γενικά ένα ευχάριστο παιχνίδι. Έπαιξαν επιθετικά και ευχαρίστησαν τους οπαδούς με το σκορ και την απόδοσή τους. Τώρα εν ώψη του δεύτερου μέρους πρέπει να εστιάσουν την προσοχή τους στην αμυντική τους λειτουργία. Θα τα καταφέρουν. Το πρώτο μέρος έκλεισε με ένα γκολ διαφορά. Το μάτς παίζεται και πάλι. Η Ιαπωνία προηγείται με ένα τέρμα διαφορά. Θα εκτελεστεί πλάγιο. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Βρήκε πολύ ωραία το συμπαίκτη του εκεί στα πλάγια, με χώρο μπροστά του.
σουτάρει. Ναι, μαγόλ. Και να, το γκολ που έψαχνα για να είναι πιο ίσα. Για πες μας, Γιώργο, τι έχεις να πεις για αυτό το γκολ. Αυτός είναι ο ορισμός της τέλειας πάσας. Τα υπόλοιπα είναι τυφλοσούρτης για έναν επαγγελματία παίκτη. Και με αυτό φτάνει τα δύο τέρματα για σήμερα. Η Ισπανία θα κάνει την αλλαγή εφόσον διακόπτηκε το παιχνίδι. Έξυπνη η κίνηση αυτή η αλλαγή. Καθώς ο παίκτης φημίζεται και για την ταχύτητά του και για τις κέρυες επεμβάσεις του. Η Ιαπωνία παίρνει προβάδισμα με δύο γκολ. Και τα πράγματα, βρήκε τον αντιπαλό του, είναι φάουλ. Τσάβι Αλόνσο. Προχωράει μόνος του. Δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Υπέροχη κίνηση. Φερνάντο Τόρες. Πραγματικά φάση καρμπών με την προηγούμενη. Μάλλον κάτι πρέπει να αλλάξει στο παιχνίδι. Η Ισπανία πραγματικά τους έχει σφυροκοπήσει με συνεχόμενες ευκαιρίες για γκολ. Αναρωτιέμαι βέβαια πότε αυτή η ομάδα θα καταφέρει να γίνει πιο ουσιαστική. Σουτάρει προς το τέρμα. Αν έμπαινε αυτό θα ήταν ένα καθαρά προσωπικό γκολ. Πραγματικά μεγάλη ευκαιρία εδώ για την ομάδα του. Λίγο πιο προσεκτικός να ήταν θα είχε σκοράρει. Υπέροχη πάσα με καλές προϋποθέσεις. Αν έμπαινε αυτό θα ήταν τώρα 3-0 το σκορ. Προσπάθησε αλλά δεν μπόρεσε. Αν έμπαινε η ομάδα του θα αποκτούσε διαφορά ασφαλείας. Τη στέλνει μακριά. Τσάμπι Αλόνσο. Τσάμπι Αλόνσο. Θα ανοίξει την μπάλα προς τα πλάγια. Ναγκατόμου. Ταγκάουα. Η μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε. Σακάι. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Καταλογίζεται offside σε αυτή τη φάση. Έκανε το καθήκον της, αλλά θα πω πως κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού έδωσα ιδιαίτερη προσοχή στην άμυνά τους, η οποία αποδείχθηκε γρανιτένια. Ο κόσμος κοιτά την επίθεση, αλλά από την άμυνα ξεκινούν οι νίκες.
Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε στην απόψινή μας αναμετάδοση. Η βραδιά απόψε φαίνεται ιδανική για ποδόσφαιρο. Το κλίμα, τόσο στις τάξεις των ομάδων, όσο και στους οπαδούς τους, είναι πολύ καλό. Και όλοι μιλούν για μια σπουδαία σύγκρουση με πολλές συγκινήσεις. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο και γι' αυτό άλλωστε παραμένει πάντα στην κορυφή των προτιμήσεων του κόσμου. Πολύ επιβλητικό στάδιο. Ιδανικό, θα λέγαμε, για το αγαπημένο μας άθλημα. Όλοι όρθιοι τώρα για τον εθνικό ύμνο της Αγγλίας. Ο αγώνας ξεκίνησε. Προχωράει μόνος του. Και συνεχίζει τη μεγάλη του προσπάθεια. Θα τελειώσει τη φάση. Θα ψάξει το γκολ. Ευκαιρία. Εξακολύει ένα σουτ. Πραγματικά φάση καρμπών με την προηγούμενη. Μάλλον κάτι πρέπει να αλλάξει στο παιχνίδι. Η Ιαπωνία πραγματικά τους έχει σφυροκοπήσει με συνεχόμενες ευκαιρίες για γκολ. Αναρωτιέμαι βέβαια πότε αυτή η ομάδα θα καταφέρει να γίνει πιο ουσιαστική. Να εξαργυρώσει δηλαδή κάποια ευκαιρία. Νακαμούρα θα στείλει κοντά του την μπάλα. Διώχνει προς ανακούφιση όλων. Επέστρεψε πίσω και κάλυψε πολύ έξυπνα το κενό εκεί για την ομάδα του. Στο σημερινό ποδόσφαιρο θα λέγαμε ότι αυτό δεν αποτελεί έκπληξη και οι 11 παίκτες πρέπει να πιέζουν κατά μήκος και πλάτος όλη την κηπέδα. Κινείται προς την επίθεση. Θα τελειώσει τη φάση. Μεγάλη φάση. Σουτάρει προς το τέρμα. Πρώτο γκολ για την Ιαπωνία. Πραγματικά εντυπωσιακός. Μια μαγική ενέργεια. Αυτός ο παίκτης πραγματικά έχει πολύ μεγάλο αυτοέλεγχο. Πατώντας περιοχή, οι πιο πολλοί παίκτες βιάζονται να σουτάρουν. Αυτός κράτησε την ψυχραιμία του και σχεδόν μπήκε και ο ίδιος γκολ. Και ξεκινάμε πάλι με το δίκτυο σκορ στο 1-0. Κατάφεραν με την αξία τους να πάρουν το προβάδισμα. Θα πρέπει τώρα να προσέξουν πολύ γιατί ο αντίπαλος καραδοκεί. Κακή επέμβαση εδώ. Κακή. Είναι φάουλ. Στέλνει πίσω. Τζέραρ. Είναι γρήγορος σαν αστραπή. Δυνατότητα σέντρας από τα άκρα. Κάνει μια κεφαλιά ψαράκι. Κάνει το σέντρα. Υπάρχει στο
Επιτρέψτε μου την έκφραση, αλλά τους έχουν κυριολεκτικά τσακίσει. Φοβερή η αντίδρασή του. Μπράβο στο σκόρερ. Αντέδρασε τόσο γρήγορα μετά την αναπήδηση της μπάλας που κανείς δεν μπόρεσε να εμποδίσει τον γκολ. Τώρα το σκορ είναι 2-0 υπέρ τους. Βλέπουμε την ομάδα να προχωρά πολύ καλά. Αν συνεχίσουν έτσι, δύσκολα θα τους ξεφύγει η νίκη. Νακαμούρα. Ακούγεται το σφύριγμα του διαιτητή. Είναι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Κοντάς πίσω το πρώτο 45 λεπτό. Βλέπεις. Εδώ έχει ένα δίλημα. Να συνεχίσει το ίδιο μοτίβο ρισκάροντας όμως τα μετόπιστο ή να υιοθετήσει μια πιο προσεκτική τακτική για να κρατήσει το αποτέλεσμα. Για να δούμε. Με αυτό το 2-0 έχουν σημαντικό προβάδισμα στο σκορ.
μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Τζέραρντ. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Υπέροχη κίνηση. Η Αγγλία δεν μπορεί να πάρει την μπάλα. Νακαμούρα προσπαθεί να δημιουργήσει χώρο στα πλάγια. Νακαμούρα θα περάσει και είναι μόνος και προσπαθεί να σουτάρει. Πλέον με προβάδισμα τριών γκολ όλα δείχνουν να έχουν τελειώσει. Η Ιαπωνία εδώ έκανε πραγματικά έναν υποδειγματικό ευνηδιασμό. Έτσι τιμωρούνται οι απρόσεκτες πάσεις στο κέντρο. Μιλάμε ότι μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα από τότε που έγινε το λάθος η μπάλα βρισκόταν ήδη στο αντίπαλο πλεκτό. Και για όσους άνοιξαν τώρα τους δέκτες τους, το σκόρ είναι ήδη στο 3-0. Στέρλινγκ πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Στέρλινγκ. Νακαμούρα σταματάει εκεί τον αντίπαλό του που δεν τα κατάφερε. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Τέτατε, μεγάλη ευκαιρία. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Το μόνο ενδιαφέρον που έχουμε σε αυτό το μάτς πια είναι πού θα σταματήσει ο δίκτυος του σκορ. Διασκελισμό, κίνηση, τελείωμα. Τα έκανε όλα αριστοτεχνικά. Εδώ πολλοί θα σκεφτούν γιατί δεν το έκανε νωρίτερα. Και πως έκανε επίδειξη. Αυτό που εγώ πιστεύω είναι πως ο πιο σίγουρος τρόπος για να σκοράρεις είναι να μπεις παρέα με την μπάλα στα δίχτυα. Η Αγγλία ετοιμάζεται για κάποια αλλαγή. Πλέον το παιχνίδι είναι ξεκάθαρα στα χέρια της. Και η μπάλα στον Κέιν. Κινείται προς τα εμπρός. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Κινείται απειλητικά προς την αίσθηση. Κλωτσάει με δύναμη την μπάλα. Δεν βρίσκει τέρμα, άου την μπάλα. Ήρθε η ώρα για αλλαγές και από τις δύο πλευρές. Αλλαγή παιχνιδιού. Σο παίρνει αυτή τη μακρινή πάσα. Μπέκαμ. Αυτό είναι. Αφού συμβουλεύτηκε το ρολόι του. Ο διαιτητής φυρίζει τη λήξη. Στην άμυνα... διαλύθηκαν εντελώς. Κακό μαρκάρισμα. Οι προθυμένοι δεν ακολουθούσαν την μπάλα. Αδύναμο σταμάτημα γύρω από τη σέντρα. Το σημερινό μάτς είναι το ιδανικό παράδειγμα να θυμηθούμε. We'll be right back.
Κάθε έναρξη μιας διοργάνωσης ξέρουμε ότι κουβαλά πάνω της πολλά όνειρα και ελπίδες διάκρισης. Έτσι είναι και η σημερινή πρώτη, στην οποία παίκτες, παράγοντες και κόσμος δικαιούνται να κάνουν όνειρα για το μέλλον τους στη διοργάνωση. Βέβαια, το νόμισμα έχει και την ανάποδη όψη, το δράμα. Αυτή όμως είναι και η μαγεία του ποδοσφαίρου και της ζωής γενικότερα. Το γιν και το γιάν, όπως διδάσκει η ανατολική φιλοσοφία. Ένα στάδιο που δεν περνά απαρατήρητο σε κανέναν. Από τα πιο εντυπωσιακά σε αυτή εδώ τη γωνιά του κόσμου. Τώρα αρχίζουν όλα. Προχωράει μόνος του. Είναι γρήγορος σαν αστραβή. Βρίσκεται σε πολύ να και το σουτ τώρα. Τη στέλνει μακριά. Μίσιτς. Αντέμι. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Και δίνει την μπάλα πίσω στον τερματοφύλακα. Και συνεχίζει την τέταρτη. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Πραγματικά εντυπωσιακός. Μια μαγική ενέργεια. Αυτός ο παίκτης πραγματικά έχει πολύ μεγάλο αυτοέλεγχο. Πατώντας περιοχή, οι πιο πολλοί παίκτες βιάζονται να σουτάρουν. Αυτός κράτησε την ψυχραιμία του και σχεδόν μπήκε και ο ίδιος γκολ. Κατάφεραν και πέτυχαν το πρώτο, αλλά πάρα πολύ σημαντικό γκολ. Το ότι σκόραραν πρώτοι, νομίζω θα ανεβάσει ακόμα περισσότερο την ψυχολογία τους. Και άντε πιάστους μετά. Κατρίν. Συνεχίζει μόνος. Και ακόμα μένει όρθιος. Μόνο ο γκολκίπερ του μείνε. Ευκαιρία για τσιτάρι. Μπαίνει στη φάση μετά την απόκριση. Την έδιωξε, αλλά όχι και πολύ καλά. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Καλά το πήγε μέχρι ένα σημείο, αλλά τελικά τα έκανε θάλασσα. Κινείται προς την επίθεση. Προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή. Μέτωπος εδώ με τον goalkeeper και είναι έτοιμος να σουτάρει. Για να δούμε τι άλλο θα κάνουν σήμερα. Η επίθεσή τους είναι πραγματικά ασταμάτητη. Διασκελισμό, κίνηση, τελείωμα. Τα έκανε όλα αριστοτεχνικά. Εδώ πολλοί θα σκεφτούν γιατί δεν το έκανε νωρίτερα και πως έκανε επίδειξη. Αυτό που εγώ πιστεύω είναι πως ο πιο σίγουρος τρόπος για να σκοράρεις είναι να μπεις παρέα με την μπάλα στα δίχτυα. Mm.
Η Δυναμό Ζάγκρεπ παίρνει προβάδισμα με 2 γκολ. Και τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα για αυτούς τώρα. Με λίγη πίεση ακόμη θα τον καθαρίσουν τον αγώνα. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Πάσαμε με καλές προποθέσεις αυτό το σούτ. Βρέθηκαν πολύ κοντά στον γκολ σε αυτή τη φάση. Υπέροχη προσπάθεια. Έμοιαζε βέβαιο γκολ. Σίγουρα τους αξίζει και άλλη μια ευκαιρία, γιατί εδώ στάθηκαν πραγματικά άτυχοι. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Κοντάς πίσω το πρώτο 45 λεπτό. Τι βλέπεις? Εδώ έχει ένα δίλημα. Να συνεχίσεις το ίδιο μοτίβο, ρισκάροντας όμως τα μετώπιστα, ή να υιοθετήσει μια πιο προσεκτική τακτική για να κρατήσει το αποτέλεσμα. Για να δούμε. Με αυτό το 2-0 έχουν σημαντικό προβάδισμα στο σκορ. Ο αγώνας άρχισε και πάλι. Κατρίν. Αντέμι. Μίσιτς. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Στέλνει την μπάλα προ... Νέα κεφαλιά. Πλέον το προβάδισμα τριών γκολ, όλα δείχνουν να έχουν τελειώσει. Δυναμό Ζάγκρεπ ενήργησε πραγματικά σαν ομάδα εδώ. Ήταν σπάνιας ομορφιάς η ανάπτυξη του παιχνιδιού της. Αντάλλαξαν πολύ όμορφες και δύσκολες πάσες και αποσυντόνισαν εντελώς τον αντίπαλο, χτυπώντας τον στο αδύνατο του σημείο. Και για όσους άνοιξαν τώρα τους δέκτες τους, το σκορ είναι ήδη στο 3-0. Στέλνει την μπάλα μπροστά. Καταφέρνουν και αναχαιτίζουν την επίθεση.
δύσκολη η φάση για την αντιπαλιά μου. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Μίσιτς θα πάρει την μπάλα από τον αντίπαλο που δεν μπόρεσε. Και η μπάλα τώρα παίζεται από τα αριστερά. Πάει να την περάσει. Επιχειρεί το σουτ. Από πολύ πλεονεκτική θέση. Και το έχασε. Αδικαιολόγητος. Είχε ολόκληρο τέρμα μπροστά του. Πολλές επιλογές, αλλά κατάφερε και αστόχησε. Η Δυναμό Ζάγκρεπ ετοιμάζεται για κάποια αλλαγή. Καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα και έπειτα από πίεση. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Τη στέλνει υπέροχα προς τα μέσα. Μίσιτς! Μια μακρινή παλιά μπροστά. Μίσιτς επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Και ξαφνικά η άμυνα βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Δοκίμασε να τα κάνει όλα μόνος του, αλλά δεν μπόρεσε. Άλλωστε, κάτι τέτοιες προσπάθειες δύσκολα βγαίνουν. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Πολύ καλή τοποθέτηση. Έδιωξε το κίνδυνο, ανακουφίζοντας ταυτόχρονα τους συμπαίκτες του. Λίγο καλύτερη να ήταν αυτή η παλιά και τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά τώρα. Με τέτοιου είδους πάσες δεν έχεις αποτέλεσμα. Άσε που εκνευρίζονται και οι συμπαίκτες σου. Ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού. Η ομάδα θα περάσει τον γύρο. Τώρα όμως αρχίζουν τα πιο δύσκολα. Για πες μας, Γιώργο, τι σκέφτεσαι. Κοίτα, ήταν πολύ εμφαντική αυτή η νίκη. Πάνε στον επόμενο γύρο πέρα με μια μεγάλη εμφάνιση του ενεργητικού. Καλησπέρα σε όλους σας, φίλοι και φίλες, και καλώς ήρθατε στο σημερινό αγώνα. Εδώ ο ουρανός είναι γκρίζος και έχει απειλητικά σύννεφα. Ας ελπίσουμε όμως ότι δεν θα βρέξει, αν και οι μετεωρολόγοι έχουν προειδοποιήσει από μέρες για τον καιρό. Παρ' όλα αυτά όμως, ο κόσμος δεν πτωήθηκε, ήρθε κανονικά στο γήπεδο, δημιουργώντας μάλιστα μια φανταστική ατμόσφαιρα. Πολύ εντυπωσιακό το γήπεδο αυτό. Αν το επισκεφθείς, σίγουρα σου μένει αξέχαστο. Ο αγώνας έχει ήδη ξεκινήσει, για όσους δεν τον πρόσεξαν. Εντζίε. Τη στέλνει μακριά. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Προσπαθεί να ανοίξει το παιχνίδι της ομάδας. Είναι γρήγορος σαν αστραπή. Φοβερός έλεγχος της μπάλας. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα.
Πάει μόνος του. Ευκαιρία για γκολ. Καλά το πήγε μέχρι ένα σημείο, αλλά τελικά τα έκανε θάλασσα. Μάλλον υπήρξαν πολλά σώματα στην περιοχή, οπότε δύσκολο να γίνει κάποιο σουτ με αξιώσεις από εκεί. Νόησταντε. Φάουλ. Ναι, το δίνει ο διαιτητής. Καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα έπειτα από πίεση. Ο παίκτης έκανε μια καλή κούρσα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Και πάλι. Με μεγάλη μαεστρία εκμεταλλεύτηκε τη φάση και σκόραρε. Σίγουρα τους βοήθησε και η τύχη εδώ, γιατί η μπάλα εξουστρακίστηκε σε ένα σώμα και τους στρώθηκε στο πιάτο. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα, μετά από αυτό το 1-0. Έχουν το πάνω χέρι τώρα. Αλλά θα πρέπει να προσέξουν να μην δεχτούν γκολ. Και αν μπορέσουν, να βάλουν και ένα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Κλωτσάει με δύναμη. Αυτά τα σούτ είναι εφιάλτης για τους goalkeeper. Αν η μπάλα πάρει καμπύλη, τότε άντε να την πιάσεις. Σφύριγμα και λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Λοιπόν, τι μας έδειξε το πρώτο ημιχρόνο? Νομίζω, Χρήστο, πως τα δύο απανοτά γκολ έριξαν στο καναβάτσο τον αντίπαλο που έδειξε αρκετά τροπά σημεία. Μάλλον θα είναι αμήλικτη και στη συνέχεια. Η παράβαση υπέπεσε στην αντίληψη του διαιτητή και την καταλογίζει. Καταφέρνουν αμέσως να ξαναπάρουν την μπάλα. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Έτοιμος για το σουτ. Τώρα πια δεν υπάρχει αφιβολία. Ο δρόμος είναι κατηγορικός για αυτό. Διασκελισμό, κίνηση, τελείωμα. Τα έκανε όλα αριστοτεχνικά. Αυτός ο παίκτης πραγματικά έχει πολύ μεγάλο αυτοέλεγχο. Πατώντας περιοχή, οι πιο πολλοί παίκτες βιάζονται να σουτάρουν. Αυτός κράτησε την ψυχραιμία του και σχεδόν μπήκε και ο ίδιος γκολ. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Εντζίε. Δοκίμασε να τα κάνει όλα μόνος του, αλλά δεν μπόρεσε. Άλλωστε, κάτι τέτοιες προσπάθειες δύσκολα βγαίνουν. Νόησταντε. Είναι η χαρά κάθε προπονητή να βλέπει τους επιθετικούς του να παίζουν σκυλί σε άμυνα. Αυτό ατσαλώνει ολόκληρη την ομάδα. Μέσα από ενέργειες σαν και αυτή, νομίζω καταλαβαίνει κανείς πως η μεγάλη παίκτη... Θα σουτάρει για γκολ. Μάλλον κάτι άλλο θα γίνει. Ωραία ενέργεια. Σε μαρκαρίστηκε πολύ καλά και πήγε για τον γκολ. Αλλά δεν του βγήκε. Βλέπουμε πως και οι δύο ομάδες ετοιμάζουν αλλαγές για να φρεσκάρουν τη σύνθεση. Νόησταντε. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα.
Και εδώ σταματά αυτή η επίθεσή τους. Αντέμι. Λέοβατς. Κατρίν. Κατρίν. Βγάζει την μπάλα δεξιά. Τη στέλνει πολύ μακριά. Νόιστατε. Κινήθηκε πολύ όμορφα. Αυτό είναι. Αφού συμβουλεύτηκε το ρολόι του. Ο διαιτητής φιλίζει τη λύση. Η δυναμότητα ήταν άλλη. Δυστυχώς, ο καιρός σήμερα μας κάνει κολπάκια. Δεν λέει να ανοίξει λίγο, κάτι όχι ασυνήθιστο βέβαια για την περιοχή, ούτε για αυτήν την εποχή του χρόνου. Πάντως, αυτό δεν πτωεί τον κόσμο εδώ, που όπως ίσως ακούτε, είναι όπως πάντα πολύ εκδηλωτικός. Ας ελπίσουμε μόνο να μην βρέξει τελικά, ώστε να μείνει στεγνός ο αγωνιστικός χώρος, για να μπορέσουμε να δούμε παιχνίδι αξιώσιο. Ένα στάδιο που δεν περνά απαρατήρητο σε κανέναν. Από τα πιο εντυπωσιακά σε αυτή εδώ τη γωνιά του κόσμου. Για όσους απομακρύνθηκαν για λίγο από τις θέσεις τους, το μάτς ξεκίνησε. Με μαεστρία κατάφερε να πάρει το φάουλ σε αυτή τη φάση. Τσόρλουκα. Καλά το πήγε μέχρι ένα σημείο, αλλά τελικά τα έκανε θάλασσα. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Μπάλα στον Σμολόφ. Κάνει προβολή και θα πάρει την μπάλα. Η άμυνα πολύ σωστά τον κράτησε εκεί και τον νίκησε κατά κράτος. Δεν του έδωσαν καν τον χώρο να γυρίσει το σώμα του. Πάσαμε αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Και προσπαθεί να σουτάρει. Φοβερή απόκρουση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να προσεγγίσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Κινείται προς την επίθεση. Ευκαιρία. Θα εξαπολύσει το σουτ. Και ναι, είναι γκολ. Καταπληκτική προσπάθεια για την Δυναμό Ζάγκρεπ. Και αυτό ήταν το πρώτο γκολ του μάτς. Πραγματικά εντυπωσιακός. Μια μαγική ενέργεια. Εδώ έδειξε πόσο καλά ξέρει να χειρίζεται όχι μόνο την μπάλα, αλλά και το σώμα του. Τέτοιο σλάλομ απαιτεί πραγματικά τέλειο συντονισμό. Και βέβαια, αν ήθελε, θα μπορούσε να πάει την μπάλα και στο σπίτι, έτσι. Απλά ασταμάτητος. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα, μετά από αυτό το 1-0. Είναι αυτοί που έχουν πλέον το μάτς στα χέρια τους. Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως ακόμα δεν μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Τη στέλνει μακριά. Βλέπουμε πως το μοναδικό τέρμα του αγώνα ήταν και αυτό που έκανε τη διαφορά. 1-0 το σκορ. Κάνει μια υπερπροσπάθεια από τα δεξιά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι καλό.
τελειώσει τη φάση. Θα ψάξει το γκολ. Ναι, είναι γκολ. Μέσα σε λίγα λεπτά έβαλαν κι άλλο. Απίστευτο. Διασκελισμό, κίνηση, τελείωμα. Τα έκανε όλα αριστοτεχνικά. Αυτό το γκολ ήταν συνδυασμός γρήγορης σκέψης και γρήγορων ποδιών. Στο σύγχρονο ποδόσφαιρο γενικά η ταχύτητα είναι πολύ σημαντική. Και με αυτό φτάνει τα δύο τέρματα για σήμερα. Μάλιστα, έχουν βάλει δύο χωρίς να δεχτούν κανένα. Το 1-0 ήταν αρκετά έθραυστο. Τώρα σίγουρα νιώθουν πιο ασφαλείς. Και η πίεση σαφώς μεγαλώνει για τους αντιπάλους. Σμολόβ πάει να την περάσει προς τα έξω. Σύριγμα και λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Πώς ήταν το πρώτο μέρος σε σχέση με το τι περίμενες? Τα πράγματα, Χρήστο, είναι ξεκάθαρα. Όποια τακτική για να ακολουθήσουν, είτε επιθετική είτε συντηρητική, έχουν το πάνω χέρι. Ο ηλεκτρονικός πίνακας αναγράφει 2-0. Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Και ακόμα μένει όρθιος. Ευκαιρία. Θα σουτάρει για γκολ. Έξοχη ατομική προσπάθεια. Άξιζε κάτι καλύτερο. Σε αυτή τη φάση εξέθεσε όλη την αντίπαλη άμυνα. Δεν μπορούσαν με τίποτα να το σταματήσουν. Φτηνά την κλείδωσαν. Λουκά. Πολύ αποτελεσματική η προβολή του. Κέρδισε την μπάλα και τη στέλνει προς τα αριστερά. Προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή. Μόνο ο goalkeeper του μείνε. Σουτάρει. Νάτο. Πλέον με προβάδισμα τριών γκολ όλα δείχνουν να έχουν τελειώσει. Φανταστική ενέργεια. Τα έκανε όλα μόνος του. Αυτός ο παίκτης πραγματικά έχει πολύ μεγάλο αυτοέλεγχο. Πατώντας περιοχή, οι πιο πολλοί παίκτες βιάζονται να σουτάρουν. Αυτός κράτησε την ψυχραιμία του και σχεδόν μπήκε και ο ίδιος γκολ. Πολύ εντυπωσιακός. Πετυχαίνει hat-trick. Ό,τι και αν κάνει του πιάνει. Βρίσκεται σε δαιμονιώδη φόρμα. Και για όσους άνοιξαν τώρα τους δέκτες τους, το σκορ είναι ήδη στο 3-0. Ανακτά και πάλι την μπάλα. Κινείται απειλητικά προς την εστία. Βρίσκεται σε που έτοιμος να σουτάρει. Την έδιωξε, αλλά όχι και πολύ καλά. Κινείται προς τα εμπρός. Και συνεχίζει. Θα τελειώσει τη φάση. Ο παίκτης έκανε μια καλή κούρσα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Μπάλα στον Σμολό. Πάρα μακριά για να είναι σίγουρος.
δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Είναι επικίνδυνος εκεί. Είναι μόνος με τον τερματοφύλακα. Εξαπολύει ένα σουτ. Είναι γκολ, ναι. Οι παίκτες είναι σε έκσταση. Οι οπαδοί τους σε παροξισμό. Καλύτερα δεν γίνεται για αυτούς. Πραγματικά εντυπωσιακός. Μια μαγική ενέργεια. Εδώ πολλοί θα σκεφτούν γιατί δεν το έκανε νωρίτερα και πως έκανε επίδειξη. Αυτό που εγώ πιστεύω είναι πως ο πιο σίγουρος τρόπος για να σκοράρεις είναι να μπεις παρέα με την μπάλα στα δίχτυα. Σήμερα είναι ασταμάτητος. Έχει βάλει 4 γκολ. Τώρα αυτό ήταν. Τέλος του αγώνα. Λοιπόν, σήμερα έδειξαν στους αντιπάλους τους την αληθινή τους δύναμη. Αναδύθηκαν άνετα νικητές. Η επίθεση έκανε το καθήκον της, αλλά θα πω πως κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού έδωσα ιδιαίτερη προσοχή στην άμυνά τους, η οποία αποδείχτηκε γρανιτένια. Ο κόσμος κοιτά την επίθεση, αλλά από την άμυνα ξεκινούν οι νίκες. Ο απόψινός αγώνας έφτασε στο τέλος του. Οπότε, από εμένα...
Ένα πολύ θερμό καλωσόρισμα σε όλους τους φίλους εκεί έξω που αγαπάτε το ποδόσφαιρο. Τα νέα είναι πολύ καλά εδώ. Ο καιρός και γενικά όλες οι συνθήκες είναι υπέροχες. Και αυτό αντανακλάται και στη διάθεση όλων. Ζούμε μια πραγματικά special ποδοσφαιρική βραδιά που ελπίζουμε να προσφέρει πολύ πλούσιο θέαμα και ιδιαίτερες συγκινήσεις. Πολύ εντυπωσιακό το γήπεδο αυτό. Αν το επισκεφθείς, σίγουρα σου μένει αξέχαστο. Ο αγώνας έχει ήδη ξεκινήσει, για όσους δεν τον πρόσεξαν. Κινείται προς την επίθεση. Βγαίνουν μπροστά. Με καλές προϋποθέσεις από το σουτ. Έξοχη επέμβαση από τον κίπερ. Μπράβο του. Κατάφερε να πει όχι σε μια πολύ δύσκολη φάση. Πολύ φτωχός μέχρι τώρα ο απολογισμός των γκολ στο παιχνίδι. Για να δούμε αν θα αλλάξει κάτι. Πολύ έξυπνη η ενέργειά του. Σεντράρι. Γνωρίζοντας αυτόν τον παίκτη, δεν υπήρχε περίπτωση να μην τα δώσει όλα για να πάρει την μπάλα. Αυτό είναι πλάγιο. Κουέντα ψάχνει τη σιρτή πάσα. Μόλις που την έδιωξε. Να μια καλή περίπτωση για σέντρα. Προσπαθεί να ανοίξει το παιχνίδι της ομάδας του. Πιάνει ένα σουτ. Και πάλι στάθηκαν άτυχοι εδώ. Πάντως το momentum είναι υπέρ τους τώρα. Θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν. Είναι σαφές πως έχουν την κυριαρχία στο παιχνίδι αυτή τη στιγμή. Με τόσες απανωτές ευκαιρίες. Τις οποίες όμως δεν μπορούν να εκμεταλλευτούν. Για να δούμε πόσο θα συνεχιστεί αυτό. Το ημίχρονο, όπου να είναι λίγοι, το αποτέλεσμα είναι ακόμα στο 0-0. Είναι γρήγορο σαν αστραπή. Εδώ οι αντίπαλοι έδειξαν ανάστημα. Μάλλον χρειαζόταν περισσότερο χώρο. Το τελευταίο σφύριγμα του πρώτου μέρους. Είναι γεγονός. Μέχρι στιγμής καμία ομάδα δεν έσπασε το ρόδι. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν προσπάθησαν ούτε πως έλειψε το δυνατόν. Καταπληκτική αμυντική προσπάθεια. Έκλεισαν όλους τους χώρους πίσω και δεν άφησαν τους αντιπάλους να δημιουργήσουν την παραμικρή ευκαιρία. Έχουμε λευκή ισοπαλία λοιπόν. Για να δούμε. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει και το δεύτερο μισό του αγώνα. Συνήθως επικεντρωνόμαστε στην επίθεση. Αλλά ξεχνά... Θα σουτάρει για τώρα. Και είναι γκολ.
θέλει ανάπαυλα για να σπάσει η σωτήρια. Δεν είναι η πρώτη φορά βέβαια και ξέρουμε πως συχνά δράει ευεργετικά αυτό το 15 λεπτό στους παίκτες. Και δεν είναι και έκπληξη ποιος το έβαλε. Αν ρωτούσες τους οπαδούς του το μάτς, 9 στους 10 θα σου έλεγαν αυτόν για πιθανό σκόρερ. Σε τέτοια τετατέτ τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα για τον goalkeeper. Είναι τέτοια ικανότητα και η αυτοπεποίθησή του σε αυτές τις φάσεις που είναι σχεδόν αδύνατο να τις χάσει. Κατάφεραν και πέτυχαν το πρώτο αλλά πάρα πάρα πολύ σημαντικό γκολ. Κατάφεραν να πετύχουν τον γκολ που τους ζητούσε ο κόσμος. Για να δούμε τώρα πώς θα το διαχειριστούν. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Γίνεται η μακρινή παλιά. Αλλά δεν είναι και τόσο ακριβίας. Για όσους το έχασαν, το γκολ μπήκε στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. 1-0 το σκορ. Κουένκα. Ξεπέρασαν τη δοκιμασία. Το οφείλουν στην αμυνά τους, η οποία ήταν καταπληκτική. Λοιπόν, πήραν τη νίκη παρά τις αδειξιότητες. Έτσι, συγχαρητήρια που ξεπέρασαν μια τέτοια δοκιμασία. Λοιπόν, πριν αφήσουμε το γήπεδο, έχουμε λίγο χρόνο για να ευχαριστήσω τον Γιώργο Θαναϊλάκη για την ανάλυση του απόψε. Κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε και οι δύο. Και από μέρους μου ένα μεγάλο ευχαριστώ.
Ένα πολύ καλό απόγευμα, αγαπητές φίλες και φίλοι, όπου και αν βρίσκεστε αυτή τη στιγμή. Ο καιρός εδώ είναι εξαιρετικός σήμερα και αυτό, μαζί με την προσέλευση του κόσμου και την ιδιαιτερότητα του αγώνα, μας κάνει να πιστεύουμε πως θα δούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα σήμερα. Για να δούμε λοιπόν, όπου να είναι, αρχίζει αυτό το πολύ σημαντικό παιχνίδι. Ένα σπουδαίο γήπεδο που δίνει μεγάλη έγκλη στους αγώνες που φιλοξενεί. Εάν τυχόν δεν το έχετε αντιληφθεί, το παιχνίδι ξεκίνησε. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Ναι, πέρασε η παλιά και κάνει το σουτ. Τόσο σε ο τερματοφύλακας. Εδώ τα χρειάστηκε λίγο τον κίπερ, αλλά μπράβο του. Ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Εξαπολύει ένα σουτ. Σκόραρε! Με τέτοια πρόσκληση, πρόκληση, είναι λογικό να σουτάρει ο επιθέμενος. Εδώ το λάθος ήταν καθαρά των αμυντικών. Ο τερματοφύλακας δεν μπορούσε να κάνει πλέον τίποτα. Κατάφερα να ανοίξουν το σκορ νωρίς. Προχωράει μόνος του. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Σηκώθηκε το σημειάκι εδώ. Οριακά πάντως μάλλον ήταν ουσία. Μια μακρινή ψηλή παλιά. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Θα πρέπει να σεντράρει τώρα. Σουτάρει προς το τέρμα. Και η μπάλα τώρα παίζεται από τα αριστερά. Και η μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Περιμένει πάσα. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Βρήκε πολύ ωραία το συμπαίκτη του εκεί στο πλάι. Σουτάρει με δύναμη. Η μπάλα είναι μέσα. Τέτοιο ξεκίνημα ούτε στα όνειρά τους δεν θα το περίμενα. Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Έλεγχος του μάτς αρχίζει να ξεκαθαρίζει. Τι να πει κανείς τώρα, τους κάνουν ό,τι θέλουν πλέον. Να δούμε μόνο πού θα σταματήσει ο δείκτης του σκορ. Κάνει μια σιρτή σέντρα. Ο επιτιθέμενος προσπάθησε να σημαδέψει τον αντίπαλό του.
και ξέρουμε πως δεν διστάζει ποτέ σε παρόμοιες καταστάσεις. Εδώ οι αντίπαλοι αμυντικοί τα βρήκαν λίγο σκούρα. Αυτή είναι η αλήθεια, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι έκαναν και κάτι λάθος. Δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Υπέροχη προσπάθεια και άλλη ευκαιρία. Ο παίκτης δέχτηκε αντικανονικό μαρκάρισμα. Είναι φάουλ, ναι.
Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα.
Το τελευταίο σφύριγμα του πρώτου μέρους είναι γεγονός. Υπάρχει κάτι να υπογραμμίσεις για το πρώτο μέρος? Στο πρώτο 45 λεπτό έβαλαν δύο γκολ σε μικρό χρονικό διάστημα και φυσικά ο αντίπαλος δεν κατάλαβε από πού του ήρθε. Τώρα βέβαια δεν θα πρέπει να επαναπαυθούν, αλλά να συνεχίσουν με την ίδια δίψα του παιχνίδι. Με το 2-0 απόκτησαν ένα καθαρό προβάδισμα στο σκορ.